Μα αναρωτιέμαι τώρα τι να κάνει Φέρα. Να, εδώ πρέπει να είναι το σπίτι της. Δεν ξέρω. Είναι η Βέννη. Άσε Φέρας θα είναι. Ποιος χαζός άλλος βάζει το παπούτσι του στο μαξιλάρι. Τοκ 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 τοκ. Τοκ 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 τοκ. Νεφέρα, όποιος και να είναι, ας μπει. Νεφέρα, εγώ είμαι ο Δημήτρης. Μπες. Νεφέρα, κοίτα καταστασία. Μάνα μου, σκέτη καταστροφή. Κοίτα πράγματα από τα μένα. Νεφέρα, τι κάνεις? Εγώ κάνω μια φωτογράφηση. Φωτογράφηση. Νεφέρα. Ναι. Δεν ξέρω τι έχεις στο του. Σημάδι γέννησης είναι ρε ηλίθιε. Σε μορφή τατού. Υπάρχουν και τέτοια. Λοιπόν, τέλος πάντων, με αυτό το χάλι, τι θα γίνει, πες μου. Σέψατε εσύ. Εγώ δεν ήμουν σε αυτό το χάλι, αλλά εσύ είσαι ο καλεσμένος. Αντιθέτως, εγώ δεσπότης, πρέπει το καθαρίσει. Ναι, το πέτρεψα. Τι κάνει το χέρι της Άμπη στο λουλούδι? Μεγάλη ιστορία. Μεγάλη ιστορία. Λοιπόν, τι θα γίνει με αυτό το χάλι? Βλέπουμε. Φέρε και τα χάλια εννοώ. Πρέπει να τα μαζέψουμε. Το φαγητό του σκύλου σου σκορπίζουμε από τα μέρη, τα κοσμήματά σου, τα πάντα. Τουλάχιστον μπορείς να μαζέψεις το φαγητό του σκύλου, μπορώ το βλέπω έτσι το κανένα. Και τι κάνεις στην ουρά του ένα κόσμημα? Και αυτό μεγάλη ιστορία. Κάτσε να μαζέψω το φαγητό του. Λοιπόν, εύκολο ήταν. Πώς θα μαζέψεις όλο το μάτι, παρακαλώ? Και τι θα μου δώσεις? Ένα φιλί. Βέβαια. Τι πω να έχω το φιλί μου. Καλά, έλα εδώ. Αχ, είμαι μαγεμένος. Και πεινασμένος, μπορώ να φάω κάνα μπισκότο. Φίλε, πήγες σε φρύσα σημαίνει θα σου δώσω και φαγητό. Έλα, είσαι χειρότερος βέσπινα από ποτέ μου. Και τι έγινε? Πολλά έγιναν. Καλά πάρε. Αλλά μόνο ένα. Είπα ένα ρε ηλίθιε, εσύ μου τα φάγες όλα. Λοιπόν, γιατί το έκανες? Σου είπα, πεινούσε, ενώ κοίτα πόσο ωραία μπισκοτάκια. Ναι, ανέβασε λίγο το παντελόν σου. Λοιπόν, κοίτα πόσο ωραία μπισκοτάκια. Τελείωσαν, ενώ κοίτα πόσο ωραίο το μέλι. Φίλε, ακόμη σου φαίνεται ο κόλλος. Τι θα κάνω? Να φορείς μια ζώνη, φοράω ζώνη, δεν είναι καλή. Σου λέω μη πας στα μπαζάρια για ζώνες. Στα μπαζάρια εφιάλτης. Και για μένα τις ζώνες. Πολύ ωραία φαγητά τη βρίσκεις και λέω και μέσα. Όχι, είναι για το σκυλί μου. Καλά. Φέρα βαριέμαι. Μπορώ να καλέσω τη φίλη μου. Καλά, αλλά υπό έναν όρο θα κάνετε ησυχία. Καλά, τι πεις? Τοκ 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 τοκ.
Μάλλον αυτή πρέπει να είναι. Πάω να ανοίξω. Γεια Δημήτρη. Γεια Εμιλία. Θες να κάνουμε μάκια? Βέβαια. Φέρε όμως να κλείσει τα μάτια. Καλύτερο. Σήκω το παντελόνι σου. Όλοι το ίδιο μου λένε. Έλα πάμε. Συγγνώμη, και πού θα πάτε? Δυστυχώς θα φύγουμε, γεια. Τέλειο, ολομόναχη. Όχι κι ολομόναχη, κοίτα πια εμφανίστηκε η Ashley Star. Φύγε και πρώτον φύγε το επαναλαμβάνω και πόσο ήρθες εδώ? Μα είμαι η Ashley Star. Τέλος πάντων, φύγε από το σπίτι μου, αλλιώς θα καλέσω την αστυνομία. Είμαι αστυνομία μόβας. Είμαι αστυνομία μόβας. Κάτι δεν πάει καλά με αυτό το ρουχαλάκι. Θα σου λέγα εγώ, αλλά είμαι κουρασμένη. Σε παρακαλώ φύγε. Έλα, μην είσαι τόσο κακιά, σε τουλάχιστον να ξαπλώσω. Κουράστηκα. Καλά, μόνο... Όχι να ξαπλώσεις, να καθίσεις. Είσαι πολύ σκληρή. Το γλυκό σκυλάκι. Θυμίζει το δικό μου. Θες να πάω να το φέρω? Καλά. Γρήγορα. Να, το έφερα. Καλό. Τι λέω, αγαπούλα. Αγαπούλα. Από πού κι ως πού? Είναι γλυκιά, Τι τάισες καλά? Μα και βέβαια, γιατί είμαι η Ashley Star. Άστα τα γιάμε, πώς θα φερθείς το σκυλάκο μου? Έφαγε όλο το φαγητό. Έφαγε όλο το φαγητό. Σταμάτα, Ντόγκι. Αγαπούλα, μην κάνεις κακά πράγματα. Έλα, θα σε πάρω. Συγγνώμη, αγαπούλα, ήταν μάλλον λίγο πεινασμένη. Δεχτεί συγγνώμη. Πώς και έτσι? Εσύ αγόρασες καινούργιο φαγητό στον Ντόγκι. Ποιος έφαγε τα μπισκότα? Ο Δημήτρης και η κοπέλα του, η Εμιλία. Μη ξαναφέρεις το όνομα της, τη μισώ. Δηλαδή, πόσο τη μισείς? Όσο και εσύ την κλείω. Τόσο πολύ, μαμά μου. Μη σου πω και περισσότερο, είναι εχθρός μου. Πάλι να το παίξω ότι είναι κάτι, ενώ δεν είναι τίποτα. Μα τι εννοείς? Εννοώ πάντα έκλεβε όλα τα αγόρια από μένα. Ψηφισμένο. Και πάντα ήταν πολύ πιο καλή από μένα στα μαθήματα. Αυτό σε τι σε πειράζει? Γιατί έγραφε από μένα και εγώ τόσο βρωμένη που την έβριζα. Δηλαδή με τι βρίσκες? Θες να μας τώρα και τι βρίσκες? Φρίκτες. Ωραία, και σήκω λίγο το σεντονάκι, έτσι πως έρθει κανένας άντρας. Καλά. Ναι, και είναι πολύ cool που έχεις τατού. Πώς θα σας το πω? Είναι σημάδι γέννησης.
Εντάξει. Λοιπόν, τι άλλο κάνει η αγαπητή σου φίλη Εμίλια? Και αυτόν έφερα. Καλά, τι άλλο κάνει? Κάτι που δεν μπορώ να ξεχάσω ποτέ. Άκου. Εμένα βρίσκομαι σε κάτι αγόρια. Ναι. Και θα μαντέψει τι έκανε. Τι έκανε? Έβαλε σκόνη φαγούρα στο παντελόνι μου και όλα τα αγόρια με κορεύουν. Από τότε δεν εμφανίστηκα από το σχολείο και γι' αυτό είμαι χάλιος. Χάλιος τα με φύβατα. Τι γίνεται αυτό? Καλά, βασικά πήγα σε ένα άλλο σχολείο, αλλά τα χάλια. Καλά, πώς τόλμησε να το κάνει αυτό? Εγώ σφαίρεστε της έκανα κάτι άλλο. Νεφέρα, πρόσεξε λίγο γιατί σήμερα δεν είμαι στα καλά μου και εσύ το καλυτερεύεις. Εντάξει, λοιπόν τώρα σε παρακαλώ μπορείς να αφήσεις για να κοιμηθώ. Καλά, γεια. Νεφέρα, γιατί με κάλεσες? Μισή στη Ράσλey. Όχι, γιατί φέτος ήθελα να είμαστε πάντα φίλες. Αυτή πάντα μου το έκανε το κακό τρόπο και έτσι αναγκαζόμουν και εγώ να κάνω κακά πράγματα. Δύο διαφορετικές ιστορίες. Ποια είναι η αληθινή?